Στο όνομα του Αλλά του Παντελεήμονα του Πολυσπλάχνου, η δόξα ανοίξει τον Αλλά τον άρχοντο όλο τον κόσμο. Και ειρήνη και ευλογία να είναι σε όλους τους προφήτες του Θεού, από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο. Αδέρφια και αδερφές στο Ισλάμ, Έλληνες και Ελληνίδες, κάνουμε το τρίτο μέρος της σειράς του μονοθεϊσμού. Μονοθεϊσμός, ένας Θεός, το Ταουჰίδ, όπως το είχαμε εξηγήσει στο πρώτο μέρος, και θέλουμε να εξηγήσουμε, όπως είπαμε, το μονοθεϊσμό στο Ισλάμ. Γιατί πολλοί μιλάνε για μονοθεϊσμό, αλλά λίγοι λατρεύουν τον Θεό μοναδικό ή πιστεύουν στην εξοχότητα του Θεού μοναδική και προσπαθούν και κάνουν και δίνουν συνεταίρους στο Θεό. Αλλά ας πάμε να εξηγήσουμε το θέμα. Το θέμα που έχουμε σήμερα είναι η μοναδικότητα της λατρείας του Θεού. Το να λατρεύεις μοναδικά μόνο τον Θεό. Γιατί εμείς στο Ισλάμ πιστεύουμε ότι κανείς δεν έχει το δικαίωμα να λατρεύεται εκτός από τον Θεό. Γι' αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Για μας το πιο σημαντικό είναι, όπως είπαμε, το να λατρεύεις το Θεό μοναδικό. Και δεν έχει κανένας σε αυτήν εδώ τη ζωή το δικαίωμα να λατρεύεται όπως λατρεύουμε τον Θεό. Δηλαδή ο τρόπος που έχουμε, τον τρόπο που ξέρουμε να λατρεύουμε τον Θεό, τον Allah, με αυτόν τον τρόπο κάνει να λατρεύεις μόνο αυτόν και κανέναν άλλον. Όταν κάνεις προσευχές στο Θεό, δεν κάνει να κάνεις προσευχές σε άλλους. Όταν προσκυνήσεις στο Θεό, δεν κάνει να προσκυνήσεις σε άλλους. Αυτά τα πράγματα είναι πολύ σημαντικά στη θρησκεία του Θεού. Γιατί θα δούμε παρακάτω ότι αυτό είναι το νόημα. Το νόημα της δημιουργήσης, το νόημα που ο Θεός μας έχει δημιουργήσει και μας έχει στείλει σε αυτήν εδώ τη ζωή. Και πρώτον, το πρόβλημα που έχουμε και δηλαδή η μεγαλύτερη διαφορά που υπάρχει από το Ισλάμ σε άλλες θρησκείες, στις περισσότερες θρησκείες, είναι αυτή εδώ η λατρεία. Επειδή το Ισλάμ μας διδάσκει ότι η λατρεία είναι μοναδικά μόνο για το Θεό, που άλλες θρησκείες αντί να λατρεύουν και να έχουν διδάξει στον κόσμο να λατρεύουν το Θεό μοναδικό, δίνουν συνεταίρους στο Θεό και βλέπουν στους ανθρώπους να λατρεύουμε εκτός από το Θεό και άλλα πράγματα και άλλους Αγίους ή ξέρω εγώ τι να είναι, να λατρεύουν τέτοια πράγματα και να μην έχουν κάνει τη λατρεία στο Θεό μοναδικά. Και ο Θεός το λέει αυτό στο Κοράνι, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν, δεν αντέκουν να λατρεύουν το Θεό μοναδικό και πρέπει να έχουν και να δίνουν συνεταίρους προς δίπλα από το Θεό. Έτσι λέει ο Θεός, ο Allah στο Κοράνι, στη Σούρα 12, στην Άγια 106, οι περισσότεροι από αυτούς δεν πιστεύουν στον Allah χωρίς να δώσουν άλλο συνεταίρο σε Αυτόν. Δηλαδή σου λένε θέλω να πιστέψουν στον Θεό, αλλά θέλω να έχουμε συνεταίρους, θέλω να έχουμε εικόνες, θέλουμε να έχουμε Άγιους που να προσευχόμαστε και να ζητάμε και να ρωτάμε, θέλουμε να έχουμε άτομα, άλλοι θέλουν να έχουν αγγέλους, ξέρω εγώ, καθένα στα δικά του. Από εκεί πέρα οι άλλοι θέλουν αγελάδες, οι άλλοι θέλουν ελέφαντες, οι άλλοι θέλουν πίθηκους, άμα πάμε τώρα πιο κάτω στην Ασία. Γι' αυτό οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θέλουν να πιστέψουν στη μοναδικότητα του Θεού χωρίς να μην δώσουν συνεταίρους δίπλα στο Θεό. Δεν θέλουν να έχουν συνέτερους στο Θεό και να σου πούνε ναι, θέλω να λατρεύουν και αυτούς. Αλλά η λατρεία στο Θεό είναι μοναδικά και δεν κάνει να μοιράζεται με κανέναν και κανείς δεν έχει το δικαίωμα να λατρεύεται. Γι' αυτό ο πρώτος και ο τελευταίος προφήτης, όπως λέμε πάντα, ο πρώτος από τον Άδα μέχρι τον προφήτη Μοχάμμετ, μέχρι και ο Ιησούς Χριστός, μέχρι και ο Μωυσής, όλοι αυτοί καλούσαν τους ανθρώπους να λατρεύουν το Θεό μοναδικό. Να λατρεύουν το Θεό μοναδικό. Έτσι βλέπεις και στη βίβλος ότι υπάρχουν τέτοια σημεία μες στη βίβλος που γράφει η βίβλος το να λατρεύεις το Θεό μοναδικό. Από εκεί πέρα γράφει κατά Μαθαίον 4:10 γράφει «Γεγράπτε γάρ Κυρίων τον Θεό σου προσκυνήσεις και αυτό μόνο λατρεύσεις». Ναι, σας ξαναλέω αυτό το μέρος στη βίβλο, γιατί πολλοί το παίζουν, ξέρω εγώ, πιστοί άνθρωποι και σου λένε είμαστε χριστιανοί, ορθόδοξοι, ξέρω εγώ, είμαι καθολικός, είμαι αυτό, αλλά δεν λατρεύουν το Θεό μοναδικά. Όπως το λέει η βίβλος, λατρεύουν άλλα άτομα, λατρεύουν ξέρω αγίους, λατρεύουν εικόνες και πιστεύουν σε αυτά και νομίζουν ότι αυτά τους μπορεί να τους σώσει, αυτοί μπορούν να τους δώσουν, σου λένε οι Άγιοι μπορεί να μου δώσουν υγεία, οι εικόνες μπορεί να με φυλάξουν και ξεχνάνε ότι τη υγεία που έχεις, το να σε φυλάζει κάτι, το να σε προσέψει, να σε καλεί κάτι, ξέρω εγώ, όλα τα καλά και αγαθά που βλέπεις στον κόσμο, όλα αυτά που έχεις και παίρνεις είναι από το Θεό. Γι' αυτό η λατρεία αξίζει μόνο σε Αυτόν. Γι' αυτό λέει και ο Θεός, όπως είπαμε, κατά Μαθαίον 4:10, «Γεγράπτε γάρ Κυρίων του Θεού σου προσκυνήσεις και αυτό μόνο λατρεύσεις». Όποιος θέλει μπορεί να ψάξει και να το δει. Έτσι γράφει η βίβλος, όπως είπαμε, κατά Μαθαίον 4:10. Είναι πολύ, ας πούμε, είναι πολύ... Μας στεναχωρεί πάρα πολύ το να βλέπεις ανθρώπους να ξέρουν ότι υπάρχει ένας Θεός και οι περισσότεροι πιστεύουν ότι υπάρχει ένας Θεός, αλλά να μην τον λατρεύουν.
Έτσι μας έχει διδάξει αυτό το πράγμα το Κοράνι. Αλλά πριν πάω σε αυτό, πρέπει να εξηγήσω κάτι για τη λατρεία. Τι σημαίνει λατρεία στο Ισλάμ? Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και για μουσουλμάνους. Al-ibada. Η λέξη al-ibada, η λατρεία, στα αραβικά λέμε al-ibada, είναι μια σημαντική λέξη. Γι' αυτό υπάρχει για μας, σε εμάς στο Ισλάμ, μια πρόταση που μας διδάσκει τι σημαίνει η λατρεία. Λέμε στα αραβικά al-ibadatu اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من أقوال وأفعال ومن أقوال وأعمال ظاهرا وباطنا. Η λατρεία σημαίνει, είναι μια λέξη, μια γένεια λέξη για όλα που θέλει και αγαπάει ο Θεός, δηλαδή που είναι το θέλημά του και τα αγαπάει, δηλαδή του αρέσουν αυτές οι πράξεις. Για όλα είναι μια γένεια λέξη σε όλα που λατρεύει ο Θεός, που θέλει ο Θεός και αγαπάει ο Θεός και ζητάει ο Θεός σε λέξεις και πράξεις που βλέπουμε απ' έξω και που έχεις απ' έξω και έχεις από μέσα σου. Ας εξηγήσουμε αυτό το πράγμα. Είναι δύσκολο να το μεταφράσω ένα σε ένα, να το μεταφράσω πολύ σωστά από τα αραβικά στα ελληνικά. Γι' αυτό προσπαθήσω να εξηγήσω αυτή εδώ την πρόταση. Το ότι η λατρεία είναι μια γένεια λέξη για όλα που ζητάει και αγαπάει ο Θεός σε πράξεις και σε λέξεις μέσα σου και έξω σου. Δηλαδή σημαίνει ότι πρώτο ξέρουμε ότι η λατρεία είναι αυτά που ζητάει ο Θεός. Δηλαδή αυτό που ζητάει ο Θεός. Δηλαδή ό,τι βλέπεις σαν λατρεία, ό,τι βλέπουμε εμείς οι μουσουλμάνοι και λέμε αυτό είναι ibada, είναι λατρεία, πρέπει ο Θεός να το ζητάει, πρέπει ο Θεός να το αρέσει και πρέπει ο Θεός να το αγαπάει. Δηλαδή το ζητάει ο Θεός αυτό από τον άνθρωπο. Και πώς το βρίσκεις, ποια είναι η απόδειξη? Το Κοράνιο και η Σούνα του προφήτη Μουχάμμεντ. Δηλαδή το Κοράνιο που έχουμε και οι πράξεις και οι πρότασες λέξεις του προφήτη Μουχάμμεντ, ειρήνη και ευλογία να είναι μαζί του. Σου λέει ότι αγαπάει και ζητάει. Από λέξεις και πράξεις, τι σημαίνει aqwal wa af'al wa a'mal, τι σημαίνει αυτή οι λέξεις? Δηλαδή λέξεις που λες, σαν να κάνεις μια προσευχή, σαν να λες μια προσευχή από το στόμα σου, ή πράξεις που κάνεις. Την προσευχή σου, όταν κάνεις την προσευχή ένας μουσουλμάνος 5 φορές την ημέρα, ή όταν πας στο Χατζ και πας στο Χατζ και είσαι στη Μέκα και κάνεις ταβάφ και αυτά τα πράγματα. Δηλαδή μια πράξη. Δηλαδή καταλαβαίνετε τη λέξη. Μέσα σου και έξω σου. Δηλαδή κάθε λέξη μέσα σου και κάθε λέξη που βάζεις έξω. Δηλαδή οι λέξεις που ακούγονται όταν κάνεις την προσευχή, όταν σκέφτεσαι το Θεό ή όταν λες και μερικά αυκάρ, το να λες ξέρω εγώ λέ ηλάχα ιλλαλλάχ Μουχάμμεντ Ρασούλουλlah. Αυτές είναι λέξεις. Λέξεις που βγαίνουν έξω, που τις ακούει ο άλλος. Λέξεις που είναι μέσα σου είναι όταν έχεις μέσα σου και πάρεις μια απόφαση δικιά σου και σκεφτείς τον Θεό και όλα αυτά τα κάνεις μέσα σου. Εντάξει, ή όταν λες την πίστη μέσα σου. Τι είναι πράξεις έξω σου και μέσα, δηλαδή πράξεις που τη βλέπει ο ανθρώπος, είπαμε πως η προσευχή που κάνεις 5 φορές την ημέρα, και υπάρχουν πράξεις που γίνεται μέσα σου. Δηλαδή ποια είναι η πράξη που είναι μέσα σου, μέσα στον εαυτό που δεν τη βλέπει ο ανθρώπος. Αυτές οι πράξεις είναι η πίστη ή η αγάπη στο Θεό. Πώς μπορείς να εξηγήσεις την πράξη αγάπη? Ή το να εμπιστεύεσαι, η εμπιστοσύνη στο Θεό. Πώς μπορείς να εξηγήσεις την πράξη εμπιστοσύνη και να την δείξεις έναν άτομο πώς γίνεται? Αυτή είναι μια πράξη που γίνεται μέσα σου. Γι' αυτό όλες οι πράξεις έξω σου και μέσα σου είναι για το Θεό. Όλες οι λέξεις έξω σου και μέσα σου είναι για το Θεό. Γι' αυτό είναι που πρέπει να καταλάβουμε. Αυτό είναι που πρέπει να είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί η λατρεία, όλα αυτά τα πράγματα είναι λατρεία και η λατρεία ανήκει μόνο στο Θεό. Και το νόημα της ζωής, το νόημα που μας δημιούργησε ο Θεός, το λέει αυτό στο Κοράνι, στη σούρα Εδδάριατ, στην Άγια 55, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Και δημιούργησα τα τζιν και τους ανθρώπους μόνο για να με λατρεύουν. Αυτή είναι η σημασία και το νόημα της ζωής. Να λατρεύεις τον Θεό, αλλά μοναδικό. Και να μην δίνεις σε έναν άλλον τη λατρεία. Γιατί η λατρεία αξίζει μόνο σε αυτόν. Έτσι και ο κόσμος παλιά. Έτσι και ο κόσμος παλιά, άμα τους ρωτούσε ο Θεός και τους έκανε ο Θεός, τους ρωτούσαν τους ανθρώπους ποιος δίνει βροχή, ποιος σε δημιούργησε, ποιος σου δίνει φαγητό, θα σου έλεγαν ο Θεός. Αλλά δεν λατρεύαν τον Θεό. Αυτή ήταν η αμαρτία που κάνανε. Δεν λατρεύαν τον Θεό. Και λέει ο Θεός στο Κοράνι, πες τους ποιος σας συντηρεί από τον ουρανό και τη γη και ποιος εξουσιάζει την ακοή και την όραση.
Και ποιος κάνει το ζωντανό να εξεπηδά από το νεκρό και να κάνει το πεθαμένο να παράγεται από το ζωντανό. Και ποιος κυριαρχεί και ρυθμίζει όλες τις υποθέσεις και ευθύς αμέσως θα αποκριθούν, ο Allah. Τότε πες τους, γιατί λοιπόν δεν δείχνετε σεβασμό σε αυτόν? Και ο σεβασμός εδώ πέρα είναι το να λατρεύεις τον Θεό μοναδικό. Πώς μπορείς να λες ο Θεός μας δημιουργήσει, ο Θεός μας έπλασε, ο Θεός μας δίνει ζωή, ο Θεός μας αφήνει να πεθαίνουμε, ο Θεός όλα μας δίνει αυτά τα πράγματα και μας δίνει τη βροχή, ο Θεός μας δίνει τον ήλιο, ο Θεός μας δίνει το φαγητό, αυτό που πίνουμε, το που τρώμε, και μετά δεν λατρεύεις τον Θεό μοναδικό. Και λατρεύεις άλλα πράγματα. Και λατρεύεις, αντί να βλέπεις το νόημα στη ζωή της, στη λατρεία του Θεού, βλέπεις το νόημα στη ζωή στην μπάλα, ξέρω μόνο εγώ. Εντάξει, δεν υπάρχει, δεν είναι απογορευμένο να βλέπεις ποδόσφαιρο. Και εγώ φοράω μπλουζάκι του Παναθηναϊκού τώρα και εγώ βλέπω μπάλα και μου αρέσει να παίζω μπάλα αυτά. Αλλά πρέπει να καταλάβεις τι είναι το πιο σημαντικό στη ζωή και τι είναι το ποιο νόημα έχει η ζωή. Ότι η ζωή δεν είναι το μόνο να παίζεις και να κάθεσαι και να μην κάνεις τίποτα. Στη ζωή υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που είναι σημαντικά, αλλά το πιο σημαντικό από όλα αυτά είναι να μην ξεχνάς το να λατρεύεις τον Θεό μοναδικό. Αυτό είναι που θέλει να μας διδάξει το Ισλάμ, το να λατρεύεις τον Θεό μοναδικό. Και η αλήθεια είναι ότι η φυσική θρησκεία της ανθρωπότητας είναι η λατρεία σε ένα μοναδικό Θεό. Σε ένα μοναδικό Θεό. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Γιατί όπως είπαμε, ο Θεός μας έχει δημιουργήσει και σε αυτόν αξίζει μόνο η λατρεία. Και κανένας δεν έχει το δικαίωμα να λατρεύεται δίπλα το Θεό. Μπορεί να ακούγεται σαν κάτι εύκολο, αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι δεν λατρεύουν το Θεό μοναδικό. Βλέπεις ότι δίνουν λατρεία σε ανθρώπους, ότι δίνουν λατρεία σε εικόνες, ότι δίνουν λατρεία σε άγιους, ότι δίνουν λατρεία σε παπάδες, δίνουν λατρεία σε ημάμες, σε διάφορα πράγματα, σε αγγέλους, σε προφήτες, και ξεχνάνε ότι η λατρεία ανήκει μόνο στον Θεό. Ή λατρεύουν άλλα πράγματα στη ζωή και ξεχνάνε να λατρεύουν εντελώς τον Θεό. Ξεχνάνε εντελώς την πίστη που υπάρχει. Και αυτό είναι ένα πράγμα που μας αναχωρεί, εμένα δηλαδή μας αναχωρεί πάρα πολύ σαν άνθρωπος, να βλέπω ότι ο Θεός μας έχει δημιουργήσει, αλλά τι κάνει ο άνθρωπος? Πάει και λατρεύει άλλα άτομα, αντί να λατρεύσει τον Θεό. Γι' αυτό είναι και στο Ισλάμ η μεγαλύτερη αμαρτία που μπορεί να κάνεις είναι ο πολυθεϊσμός. Δηλαδή το να λατρεύεις άλλα ή να βάζεις συνεταίρους δίπλα στο Θεό, να βάζεις θεούς δίπλα στο Θεό και να λες υπάρχει ένας Θεός αλλά υπάρχουν και άλλοι θεοί.